Στην Καλαμάτα τώρα και στην Τρίπολη θα βρεθεί αύριο, κυρίες και κύριοι, ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, Στέφανος Κασελάκης. Μαζί μας στο στούντιο είναι ο πρώην βουλευτής Μεσσηνίας με τον ΣΥΡΙΖΑ, Πέτρος Κωνσταντινέας. Κύριε Κωνσταντινέα, καλησπέρα. Καλησπέρα. Να διορθώσω λίγο, μπορεί να πάει και στη Σπάρτη. Μιας και ακούνε το δελτίο ειδήσεων στη Σπάρτη, να το. Ωραία. Θα είναι και στη Σπάρτη. Μάλιστα. Θα τα προλάβει όλα ο κύριος Κασελάκης. Πάμε να ξεκινήσουμε λίγο να μας πείτε για την περιοδεία στην Καλαμάτα. Τι ώρα θα ξεκινήσει, γιατί έχει και ομιλία στο κέντρο της πόλης το απόγευμα. Ναι. Θα ξεκινήσει, θα έρθει γύρω στις 6.30 ώρα στο ιστορικό κέντρο. Θα κατεβεί κάτω την Αριστομένους και εκεί θα μαζευτούμε στο περίπτερό μας, το οποίο θα κάνει και ομιλία. Στη συνέχεια θα πάει και στην Πύλο την επόμενη ημέρα. Θα δει και κάποιους φορείς εκεί πέρα που θα διοργανώσουμε κάποια πράγματα. Και μετέπειτα θα πάει στον Πύργο Ηλίας, ο οποίος έχει και εκεί συναντήσεις. Μάλιστα. Κύριε Κωνσταντινέα, τώρα εν ώψη ευρωεκλογών, αντίστροφη μέτρηση, βλέπουμε ότι υπάρχει μια αισιοδοξία στον ΣΥΡΙΖΑ. Έχει επιστρέψει, να πω καλύτερα, η αισιοδοξία και ακούγεται για ένα ποσοστό 20% και άνω. Δεν θα μπω σε αυτή τη διαδικασία, κύριε Τζούβελ. Το ξέρετε ότι είμαι πολύ φιδωλός στις δηλώσεις περί των ποσοστών. Εγώ καλώ τον κόσμο να πάει να ψηφίσει. Αυτό το μήνυμα έδωσα και προχτές στα εγγένεια του περίπτερού μας. Ότι τα προβλήματα αγγίζουν η ακρίβεια, η υγεία που είπατε, τα θέματα, η δημόσια παιδεία, η αγαθά που έχουν κατακτήσει όλοι οι συνάνθρωποι μας, από ανεξάρτητα τι πολιτικό χώρο είναι ο καθένας, βλέπουμε ότι αυτά καταραίουν. Και τώρα μιλάμε για δημόσια υγεία, όταν δεν μπορούν να εξυπηρετηθούν άνθρωποι στα ιδιωτικά. Έχουν επιβαρυνθεί, έχει διαλυθεί τόσο η δημόσια υγεία, που ακόμα και τα ιδιωτικά δεν μπορούν να εξυπηρετήσουν ανθρώπους. Και θα σας πω παραδείγματα που αν πάτε στα ιδιωτικά για να βγάλουν κάποια πλάκα, κάποια εξέταση, έχουν χαρτάκια με κουπόνια, σειρά προτεραιότητας, όχι κουπόνια, που οι σειρές μπορεί να είναι και αναμονή 40 και 30 και μία ώρα. Δηλαδή, αυτά είναι τριτοκοσμικά πράγματα για μια χώρα εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θα μιλήσω για τη δημόσια παιδεία, ότι το νέο σχέδιο είναι ότι πρέπει να χρεώνουμε τους φοιτητές μας, τα παιδιά, με 100.000, έτσι όπως πάει τα επόμενα χρόνια, με φοιτητικά δάνεια. Δηλαδή δεν φτάνει που είναι χρεωμένη όλη η Ελλάδα, να χρεώνουμε για τη σπουδή των φτωχών στρωμάτων με φοιτητικά δάνεια. Αυτός είναι ο σκοπός, αυτά καταγγέλαμε. Φυσικά υπήρχαν προβλήματα αλλά όταν υπάρχουν προβλήματα προσπαθούμε να τα διορθώσουμε. Και πόσο μάλλον η ακρίβεια που μαστίζει τα νέα ζευγάρια. Μιλάνε τώρα η Νέα Δημοκρατία για τα νέα ζευγάρια και την υπογεννητικότητα, όταν δεν έχουν βοηθήσει τουλάχιστον στην πρώτη κατοικία. Δεν μπορούμε να βρουν σπίτι τα ζευγάρια. Ένας μισθός φεύγει με 2 μισθούς και δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν. Γνωρίζετε κι εσείς, είσαστε στην αγορά, ότι δεν μπορούν να βρούνε, όχι να νοικιάσουν, να βρούνε πρώτα σπίτι και ύστερα να νοικιάσουν. Και αυτό με την Golden Visa σε πολλές περιοχές έχει δημιουργήσει πολλά προβλήματα. Έρχονται για τη βίζα να παίρνουν σπίτια οι ξένοι και καλώς έρχονται και παίρνουν και να επενδύουν, αλλά πρέπει να μεγαλώσει πάρα πολύ το ποσό και να καθορίσουν ότι τα τετραγωνικά που πρέπει να πάρουν, γιατί τα εκμεταλλεύονται και δεν υπάρχουν σπίτια για τους νέους. Δεν μπορεί να ξεκινήσει ένα νέο ζευγάρι με αυτούς τους μισθούς. Βλέπετε, δουλεύουν και οι δύο στην οικογένεια και δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν αν δεν έχουν σπίτι. Γι' αυτό δεν κάνουν και παιδιά. Είναι απλά τα πράγματα. Είναι αυτά τα προβλήματα πραγματικά που υπάρχουν στην καθημερινότητα. Πρακτικά προβλήματα. Τα βλέπετε, σας τα λέει και ο κόσμος καθημερινά. Ωστόσο, οι ευρωεκλογές και οι ευρωβουλευτές θα τα λύσουν αυτά τα προβλήματα. Γιατί βλέπουμε μία μάχη τώρα, αυτή τη στιγμή, με τους υποψήφιους ευρωβουλευτές και με τα κόμματα, που εγώ το βλέπω σαν εθνικές εκλογές. Πραγματικά τα προβλήματα αγγίζουν και την Ευρώπη, κύριε Τζιουβέλη, και το τελευταίο που έχει συζητηθεί βίντεο του κύριου Κασελάκη στο TikTok για την ακρίβεια στη φέτα, που έψαχνε φέτα με 6,35, έτσι όπως είπε ο κύριος Μητσοτάκης, ότι η φέτα έχει αυτή τη στιγμή 6,35 και γύρναγε, σηματοδοτεί το τι γίνεται, δείχνει το τι γίνεται στην Ελλάδα. Δεν γίνεται στην Ευρώπη η φέτα που παράγουμε εμείς να είναι πιο φτηνή και οι μισθοί και οι συντάξεις εκεί πέρα να είναι πιο ακριβές. Αυτό δείχνει ότι εδώ δεν υπάρχει ένα γκέτο καρτέλ ακρίβειας,
και δεν κάνει τίποτα η κυβέρνηση. Και δεν μπορεί ο κύριος Μητσοτάκης να απεστέλνει γράμμα στη Φόντερ Λάιν, την Ευρωπαία Πρόεδρο, και εδώ αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα να αφήνει τα καρτέλα ανεξέλεκτα. Αυτό ήθελε να σηματοδοτήσει το βίντεο, να καταλάβει ο κόσμος ότι δεν μπορούμε να τον κοροϊδεύουμε. Και οι ευρωβουλευτές οφείλουν, αυτοί που θα εκλεγούν, να κάνουν αυτή τη δουλειά. Να μεταφέρουν τα προβλήματα για την αγροτική παραγωγή, για όλα τα προβλήματα ουσιώδης, για την ακρίβεια και όλα τα άλλα θέματα, για τα ανθρώπινα δικαιώματα, για το κράτος δικαίου που είπαμε, για τη δικαιοσύνη. Βλέπουμε ότι η Ευρωπαία Εισαγγελέας καταδίκασε την ελληνική δικαιοσύνη και εδώ αντί να σκύψουμε οι Ευρωπαίοι σε εισαγωγικά Έλληνες και να πούμε οι προβληματισμοί που βγάζει η εισαγγελέας Ρουμάνα, εδώ βγέθηκαν βουλευτές και ευρωβουλευτές της Νέας Δημοκρατίας να καταδικάσουν την Ευρωπαία Εισαγγελέα. Αυτά τα προβλήματα θα τα λύσουν οι ευρωβουλευτές που θα εκλεγούν, δεν θα τα λύσουμε εμείς. Ναι. Και γι' αυτό θα πρέπει, κάνω έκκληση, να πάει ο κόσμος να ψηφίσει. Δεν μπορούμε να κάνουμε πολιτική από το καναπέ και από το τηλέφωνό μας και από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, μέσα δικτύωσης, TikTok και Facebook. Δεν μπορούμε να κρίνουμε αν δεν σηκωθούμε ίδιοι. Εγώ καταλαβαίνω ότι ο κόσμος έχει απογοητευτεί και τους βλέπει ίδιους. Δεν είναι λύση να τους τσουβαλιάζει όλους. Θα πρέπει να ψάξει και ο ίδιος ο κόσμος. Εγώ δεν λέω ότι θα πάνε να ψηφίσουν. Και να δοθούν και λύσεις στα προβλήματά τους. Εμείς θα πούμε τις προτάσεις μας και θα επιλέξει ο κόσμος. Θα κρίνει πώς ήταν, τι τούταξαν και τι θα πάνε να ψηφίσει. Τι απαντάτε στη Νέα Δημοκρατία και στον Κυριάκο Μητσοτάκη, που συνεχώς λέει ότι ο ΣΥΡΙΖΑ δεν άλλαξε, τοξικότητα, ψέμα, λεφτόδεντρα, σε ποιο lifestyle περιτύλιγμα? Εγώ θα σας πω τι είπε ο κύριος Μητσοτάκης και τι έκανε αυτή τη στιγμή. Τι είπε για τα νέα ζευγάρια, τι είπε για την πρώτη κατοικία, τι είπε για την ακρίβεια, τι είπε για τη δημόσια υγεία που είχε σκύψει, τι είπε για την ασφάλεια, τι είπε για το κράτος δικαίου. Για τα τέμπη βλέπουμε τι γίνεται, για την ακρίβεια βλέπουμε τι γίνεται, για την εγκληματικότητα βλέπουμε τι γίνεται. Κάθε μέρα ακούμε περιστατικά εγκληματικότητας και δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Τι είπαμε για το κράτος δικαίου, τι είπαμε για όλα αυτά που μαστίζουν, ειδικά για την ακρίβεια, που μαστίζουν για τα νέα ζευγάρια, για την καθημερινότητα του Έλληνα πολίτη. Ακούστε να σας πω, πέρα από ό,τι κόμμα είναι ο καθένας και τι πιστεύει, η καθημερινότητα είναι η πραγματική αλήθεια που αντιμετωπίζουμε. Είτε είναι Συριζέος ο άλλος, είτε είναι δεξιός, είτε είναι αριστερός, είτε είναι κεντρός, είτε είναι στον χώρο του Πασόκ, είτε είναι στον χώρο του Κομμουνιστικού Κόμματος, είτε είναι στον χώρο της Νέας Δημοκρατίας, νεοδημοκράτης. Η καθημερινότητα είναι αυτή που είναι η ατζέντα που πρέπει να λύσουν. Οπότε αυτή η καθημερινότητα, δυστυχώς, ο κύριος Μητσοτάκης δεν έχει λύσει κανένα πρόβλημα. Με πήγατε πολύ ωραία και στο αριστερά, δεξιά, κεντρός και αυτά. Και πολλοί αυτή τη στιγμή και εν ώψη ευρωεκλογών λένε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ έχει χάσει την ταυτότητά του. Δεν είναι πλέον αριστερό κόμμα. Τι κόμμα είναι? Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι ένα κόμμα που πηγάζει την έμπνευσή του από τα καθημερινά προβλήματα του κόσμου. Την καθημερινότητα. Δεν αγκυλώνεται. Δεν χρειάζεται να πρωτοστατήσουμε το τι είμαστε. Το τι είναι αριστερό κόμμα το δείχνει με τη συμπεριφορά του. Το τι είναι ένα κεντροαριστερό κόμμα το δείχνει με την καθημερινότητά του και πόσο μπορεί να είναι άμεσα στον πολίτη. Δηλαδή, λέγαμε ότι είχαμε εσωστρέφεια και είμαστε κλειστοί ανθρώποι και διοικούσανε 10 ανθρώποι. Δεν είμαστε κλειστοί άνθρωποι. Βλέπετε ότι έχουμε ανοίξει τις πύλες μας και ακούμε τους προβληματισμούς. Δεν έχουμε μπαμπάκια στα αυτιά μας, ούτε αριστερόμετρα έχουμε. Βέβαια δεν είμαστε και άνθρωποι που ζητάμε τους νεοφιλελεύθερες πολιτικές που πονάει χέρι, κόβεις χέρι. Είμαστε ένα κεντροαριστερό κόμμα που ρεαλιστές. Ρεαλιστές, θέλουμε να είμαστε ρεαλιστές. Δεν μπορούμε να δώσουμε μία Λαμποργκίνη όπως το Κομμουνιστικό Κόμμα, έτσι όπως λέει κύριε Τζιούβελη. Το Κομμουνιστικό Κόμμα, χωρίς να το προσβάλλω γιατί το σέβομαι απεριόριστα, λέει ότι θα δώσει μία Λαμποργκίνη σε κάθε Έλληνα. Δεν έχω τη δυνατότητα να δώσω μία Λαμποργκίνη. Αλλά δεν μπορώ να κάνω και τις ψευδαισθήσεις και τα ψέματα που είπε ο κύριος Μητσοτάκης. Ότι ζούμε σε μια μαγική ατμόσφαιρα, σε ένα μαγικό σύμπαν, σε μια μαγική χώρα που όλα είναι καλά και ο κύριος Γεωργιάδης που είναι όλα καλά και περνάνε όλοι οι Έλληνες καλά. Δεν μπορώ να το κάνω.
Και να κλείσουμε αύριο λοιπόν. Περιμένουμε όλο τον κόσμο να δει και τον Στέφανο τον Κασελάκη. Είναι πολύ τιμητικό που έρχεται. Οφείλω να πω και εγώ, έκανα κριτική, έπρεπε να έρθει πολύ νωρίτερα και θα του το πούμε. Αλλά είναι ευκαιρία να τον δει και να εμπνευστεί και να ξανάρθει. Έχει υποχρέωση να έρθει. Ο Κασελάκης, ο Κωνσταντινέας και ο κάθε Κασελάκης και ο κάθε Κωνσταντινέας είναι αυτοί που πρέπει να ακούνε τον κόσμο. Δεν πρέπει να έρθει ο κόσμος. Εμείς πρέπει να αφουγκραζόμαστε τον κόσμο και όλος ο ΣΥΡΙΖΑ για να είμαστε δίπλα μας και αυτοί μεθαύριο μαζί μας. Αυτή είναι η νοοτροπία που πρέπει να έχει ο πολιτικός φορέας που λέγεται ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Κύριε Κωνσταντινέα, ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή τη συζήτηση. Και εγώ για την πρόσκληση.